Ο πατέρας μου. Φίλε μου, είναι μεγάλη χαρά μου που σας ξαναβλέπω. Ήρθα για σας, αγαπητέ Λέλιο, σας εύχομαι. Καθίστε, μη σηκώνεστε. Κύριε Λέλιο, να παίζουμε κάπου χωρίς προηγουμένως να μας έχουν αναγγείλει δεν είναι, μου φαίνεται, και τόσο υποτικό. Είναι ένα δικαίωμα που μια αραβωνιασμένη κοπέλα μπορεί να παραχωρήσει στον μνηστήρα της. Σε κάποιες περιπτώσεις όμως αυτό το δικαίωμα δεν διανοούνται ότι μπορούν να το έχουν ούτε καν σύζυγοι. Λυπάμαι που από δικό μου λάθος. Μα σας παρακαλώ, τι λέτε. Κατά τη γνώμη μου, οι μομφές της κυρίας Ροζάουρα είναι ένα είδος αστεϊσμού. Κυρία μου, επιτρέπετε να καθίσω. Σαν στο σπίτι σας, καθίστε. Θα σας βάλουμε στη μέση. Ο Φλωρίντο και εγώ είμαστε δύο φίλοι που συνθέτουμε ένα και το αυτό πρόσωπο. Είτε προς αυτόν στρέφεστε, είτε προς εμένα, είναι ένα και το αυτό. Αν είναι ένα και το αυτό για σας, δεν είναι ένα και το αυτό για μένα. Ούτε για μένα. Για να έχετε μεγαλύτερη άνεση στην κουβέντα σας με τον κύριο Φλωρίντο, μάθετε ότι δεν είναι μόνο φίλος μου, αλλά και συγγενής μου. Άρχισαν τα όργανα. Συγγενής, πώς αυτό. Ο Σονούκο παντρεύεται τη θεία μου. Να μια είδηση, κύριε, που με χαροποιεί αυτό. Αγαπητέ Φλωρίντο, δεν νομίζω ότι παραβιάζω το μυστικό σας λέγοντάς του στην κυρία Ροζάουρα. Είναι μια γυναίκα σόφρον και συνετή. Και εξάλλου, ως μέλουσα σύζυγός μου, δικαιούται ευλόγως να το ξέρει. Γιατί δεν έπρεπε να το ξέρω. Θα μάθω σηκωθεί καρδιές. Άρα, δεν θα φύγει αύριο. Άκου λόγια και βέβαια δεν θα φύγει. Κυρία μου, θα φύγω, μην έχετε καμία αμφιβολία. Αγαπητέ Φλωρίντο, πώς τα λέτε. Υπάρχει και κάτι άλλο που πρέπει να μάθετε. Είναι τσιμπημένος με τη θεία μου εδώ και ένα μήνα και αξιόφιλε να της το δηλώσει μόλις σήμερα το πρωί. Και μάλιστα διεπιστολής. Μην πιστεύετε ότι σας λέει. Με συγχωρείτε, δεν θα με βγάλετε ψεύτη στα μάτια της κυρίας Ροζάουρα. Ορίστε, να το γράμμα που στέλνει στη θεία μου. Συγχαρητήρια. Η χαρά μου δεν περιγράφει. Σε αυτό το γράμμα δεν αναφέρεται πουθενά το όνομα της κυρίας Βεατρίκη. Ελάτε τώρα, μην φοβάστε να μου πείτε την αλήθεια. Στο κάτω-κάτω η κυρία Βεατρίκη δεν στερείται αξίας. Από αυτό το γράμμα διαπιστώνω ότι την αγαπάτε. Νομίζω ότι προκύπτει κάτι τέτοιο από το γράμμα αυτό. Σας επαναλαμβάνω, εδώ μπορούμε να μιλάμε μεταξύ μας απολύτως ανοιχτά. Και τους τρεις μας ενδιαφέρει άμεσα αυτή η υπόθεση. Κανείς άλλος δεν πρόκειται να μάθει το παραμικρό. Όπως μη θέλετε να με περάσετε τώρα και για χαζό, Αγαπητέ κύριε Φλωρίντο, ό,τι είναι να κάνετε, κάντε το γρήγορα. Ναι, λέω, μην βασανίζετε άλλο. Ναι, οι δύο γάμοι θα γίνουν ταυτόχρονα. Εσείς θα ορκιστείτε πίστη στην κυρία Βεατρίκη και εγώ στην κυρία Ροζάουρα. Κύριε, αν προκειμένου να χαρίσετε την πίστη σας στη μνηστή σας, θελήσατε να περιμένετε να προσφέρω εγώ τη δική μου πίστη στον κύριο Λέλιο, φοβάμαι ότι ο παράφορος έρωτάς σας δεν θα αντέξει αυτή την αναμονή. Ο πατέρας μου δεν έχει να μου δώσει την τρίκα μου. Είμαι μια φτωχή κοπέλα. Και ένας τέτοιου είδους γάμος δεν αρμόζει στην οικογένεια του κύριου Λέλιου, ούτε όμως και εγώ θα μπορούσα να αντέξω τις κατηγόριες των εκείνων. Επιστρέψτε λοιπόν το γάμο σας και μη σας νοιάζει για τον δικό μου. Τι, ο πατέρας της δεν έχει να της δώσει την πρίκα της. Δεν μπορεί ή δεν θέλει. Το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε τρόπο. Φίλε μου, ακούσατε. Είδα και άκουσα πώς κρατήσατε το λόγο σας. Σας ζητώ συγγνώμη, εξάλλου στην κυρία Ροζάουρα. Μίλησα από την άνευ σημασίας. Όμως καλέ μου Φλωρίντο, ακούσατε. Η κυρία Ροζάουρα δεν έχει πρίκα. Άλλη συμφορά αυτή για μια κοπέλα. Τι με συμβουλεύετε να κάνω. Να την παρατήσω ή να την παντρευτώ. Δεν ξέρω τι. Δεν μπορώ να δώσω καμία συμβουλή για ένα τόσο σοβαρό θέμα.
έτσι στον παπ και κάτω. Εντάξει, θα πάω να μιλήσω με τον πατέρα της και μετά θα είμαι όλος δικός σας. Να με περιμένετε, θα φύγουμε μαζί. Θα εμπιστευτώ αποκλειστικά και μόνο τη δική σας συμβουλή. Αν μου πείτε να την παντρευτώ, θα την παντρευτώ. Αν μου πείτε να την παρατήσω, θα την παρατήσω. Την αγαπώ, δεν θα ήθελα όπως και να καταστραφώ. Σκεφτείτε το θέμα και αν με αγαπάτε, βάλτε με να κάνουμε το ζόρι ό,τι θα κάνατε εσείς στη θέση μου. Φίλε μου, εμπιστεύουμε μόνο εσάς και κανέναν άλλο.